Γεια σας παιδιά. Παίζω με το φίλο μου το Χάρη τη γιαγιά. Χάρη πες γεια σου παιδιά. Γεια σου παιδιά. Είμαι ο Χάρης. Ο παππούς! Παππούς! Τι λέει? Δεν μ' αφήνει να παίξω ρε. Κάτσε παιδιά. Πρέπει να βγω λίγο. Περιμένετε. Περίμενε, μπαίνω. Παιδιά, αυτή είναι η φίλη του παππού. Η γυναίκα του παππού, νάτος. Περίμενε. Έρθει η γιαγιά. Κάνει κι αυτή. Be quiet! Περίμενε με. Ρε παππού. Περίμενε με. Ένα λεπτά. Παιδιά, δεν μας τα λέει καλά η γιαγιά. Καθόλου καλά. Περίμενε με. Είναι φίλη με τον παππού. Άκουσε εκεί. Είδα ένα πινάκα. Η γάτα, τι είναι αυτό. Περίμενε με ρε. Εντάξει, πού το βάζεις περιμένει τότε. Θα με περιμένεις? Ναι. Ωραία, εκεί που είσαι. Παιδιά, εγώ θα ανεβάσουμε το γλυφτιτζουρά. Έτσι, χάρη. Α, αυτό που θα ανεβάσουμε το γλυφτιτζουρά δεν μίλαγε. Ναι. Α, κοίτα ρε, πως θα πατάει κολόγρια. Ωραία, έχει και ένα παιδί. Τίποτα παρακολόγρια. Οι δυο παππούς. Έχει κάπου χρυσό. Γάτα. Από εκεί Σκάλα, μην ανέβει την γριά. δεν ανεβαίνει. Όχι! Κάπως σύζυγε παιδιά αυτό το πράγμα. Κάπως Easy busy lemon squeezy. Αμετός κοινό. Ηφαίστειο. δεν φαινόμενα εκεί βέβαια. Αυτό δεν ήταν το παιδιά. Περίμενε με εκεί. Λοιπόν, περνάω αυτό. Δεν μ' αρέσει όπως της λάβας. Κάτσε, το έχουμε ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι. Όντως, το έχω ξανά. Νομίζω ότι έχει κάπου ένα λαβύρινθο που είναι πολύ δύσκολο. Το μωρό το. Παιδιά, αυτό είναι το μωράκι σε μπάρι. Περιμένε με λίγο, γιατί είναι χαζομά. Εκεί που είσαι ρε. Λοιπόν, μόλις θα φτάσει το τέρμα, θα με περιμένεις, γιατί θα είναι ένα βήμα πίσω. Diamonds. Α, καλά, η γιαγιά είναι πλούσια ρε. Μας έχει και diamonds. Κοίτα εδώ. Αυτή η γιαγιά δεν μας τα λέει καθόλου καλά, παιδιά. Αυτή η γιαγιά πουλάει τρέλα. Σωστά. Σωστά, Χάρη. Μας έχει διάμα. Όχι ρε φίλε. Οι δυο με το γλυφιτζουρά. Οι δύο με το γλυκό. Όχι, Γιαγιά είσαι δίκη. Είναι κολόγρια από εδώ πέρα. Είσαι που είσαι δίκαια. Ας το παιδί. Έχει ωραίο τραγούδι. Φωνή. Μα καλή να είχε δίκιο στην Εύκολο πράγμα. αν ξυλικινάει η γιαγιά του πρέπει είναι εύκολο. Α, η γιαγιά κόλλησε. Περιμένε. Περιμένε. Τι, πες τι. Όχι. Μπισκοτάκι. Τάκης μπισκοτάκης. Έρχεται ένα αυτό που έγινε. Ρε, περιμένε. Και τι γίνεται, χαζομάρα.
Παιδιά, μου αρέσει λίγο που κυβάνει. Α, στο free cookies όχι. Είναι ζαβολιά. Παιδιά, γιαγιά αυτή. Όχι. Γάλα. Φρέσκο, τηλεγενάδα τη γιαγιά. Και τι να μας κάνει. Όχι. Για λίγο. Κι εγώ. Γιαγιά. Θα σε φτιάξουμε εμείς. Όταν θα πεθάνει, όταν θα σε σκοτώσουμε. Για ποιο λόγο πεθαίνουμε από ένα γάλα. Να σου πω κάτι. Παιδιά, τώρα έχω φτάσει στους σωλήνες. Θα σε περιμένω μόλις Τους περάσεις. Παιδιά, εμείς θα φάμε μπριζόλα μαζί. Παιδιά, ανεβάσαμε βίντεο με Stopping Guys και δεν πήρε καμία προβολή. 4 προβολές. Λουκά. Τώρα τους περιμένω, θα πετάω στον αέρα. Αυτό να το πετάω. Παιδιά, έχω λίγο να πάρω λίγο από πίσω να το περάσω και στο χάρι. Εγώ είμαι level 17. Ναι, μέχρι να σε φτάσω θα με περιμένεις, εντάξει. Μέχρι να σε φτάσω. Μείνε εκεί ακόμα. Θα περάσω αυτό εδώ πρώτα και να περιμένω στο άλλο. Εάν είναι boss θα με περιμένεις, εντάξει. Παιδιά, ναι, χάρη με το λαβύρινθο είναι. Το είχαμε παίξει νομίζω πριν 4-5 μήνες. Να το, χάρη, να το, χάρη, κοίτα. Pardon me. Τι εννοεί χάρη. Λοιπόν, Είναι χριστιανές. αυτό είναι πανέτοιμο. Easy είναι. Όχι ρε φίλε, με λαβύρινθο ρε φίλε. Pardon me. Ωραία. Πού είσαι? Να σε βλέπω. Χάρη, τι έχουμε να τραβήξουμε τώρα. Πιο δύσκολο και από τον αστυνομικό παίζανε αυτό. Αποκλείεται. Μην ακολουθείς. Α, τους νάνους ακολουθούμε. Ναι, ο νάνος είναι το στοιχείο. Το νάνο ακολούθα. Να, το νάνο είναι αυτό. Περιμένω εκεί. Εκεί περιμένω λίγο τώρα. Έτσι κάνω εδώ πέρα ακριβώς. Περιμένω. Παιδιά, η γιαγιά έχει ζήλια. Εύκολο είναι, απλά εδώ τους νάνους ακολουθεί. Παιδιά, όποιος συμφωνεί είναι της ώρα το γλυκουτζίρα. Αλλού. Η γιαγιά είναι κοπέλα του παππού. Ναι, είναι boss. Πες τι είναι φυσικά το μωράκι. Όχι ρε φίλε, φυσικά το μωράκι είναι. Απλά πετάς βασίλες. Χάρη, φυσικά το μωράκι είναι. Χρειάζομαι να μας δει το τζουράκι μου και το μωράκι. Λόγια. Ολόγριες! Και τώρα... Ναι, αυτό είναι γιατί το Στο μωρό του δεν πετάει σκότωσα τους κολόγητες. Εγώ πέταξα. Τις σκότωσες όλες. Και θα κάνω και μία με super speed και με super jump. Μα αν το έχει, γιατί δεν θυμάμαι να το έχει. Το όχι ρε.
αμαξάκι. Παιδιά οδηγώ στο αμάξι. Και αυτός είναι εγώ εδώ. Χάρη σε βλέπω πολεμάς. Έτσι είναι μεγάλη. Είναι μικρή. Ωραία, όχι! Minecraft είσαι. Τι κι άλλη μεγάλη. Τι. Τους πέρασε. Τόσο εύκολο με την πρώτη. Εγώ σε ακολουθώ με το αυτοκίνητο ρε. Τι βάζει. Ρε, τι βατίες κάνεις. Εγώ θα βγω πρώτος, όχι εσύ. Ναι, και δεν έχει σημασία. Νίκησα πρώτο. Δεν νομίζω ότι είναι το καλύτερο. Ναι, αλλά εσύ νίκησες το δικό σου τάμπλετ και εγώ το δικό μου. Την πατέρα μου. Με μένα σπρίσπιτος πετσά. Εδώ έχει. Jump, Περίμενε εκεί πέρα, περίμενε. jump, Η γριά δεν έχει πεθάνει. Νάτι. σπίτι. Μ' αρέσει που εσύ έχω από το Minecraft. Jump, ψηλό, σπίτι. Πήρες jump και σπίτι. Jump. Εγώ στην κολόγρια θα ανέβω. What the? Εγώ το έχω ακόμα το τέτοιο. Ωραία, πάμε. Έλα κολόγρια. Είναι κολόγρια. Σπίτι. Κάτσε. Teleport to start. Τι? Εκεί στον παππού. Εντάξει. Παιδιά, εγώ το παίζω από την αρχή, γρήγορο. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας. Άμα σας άρεσε, τι είπαμε θα βάζετε για να θυμίσετε του. Like και εγγραφή και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας. Τα επόμενα βίντεο θα είναι με τη φουτζέρα και με παππού. Παίζεσαι παιδιά. Γεια σου.